Ευτυχώς, ο σύγχρονος άντρας έχει αρχίσει να ξεπερνάει το φόβο του στιγματισμού ή της κοινωνικής κριτικής που υπήρχε παλιά. Και αυτό γιατί η σύγχρονη προσέγγιση στην ανδρική αισθητική είναι εξαιρετικά στοχευμένη και διακριτική. Οι παρεμβάσεις είναι μελετημένες ώστε να τονίζουν τη φυσική έκφραση και όχι να την αλλοιώνουν. Δηλαδή, ποιο είναι το ουσιαστικό όφελος για έναν άνδρα εάν επιλέξει να κάνει μια αισθητική παρέμβαση στο δερματολόγο του ή στη δερματολόγο του? Το κύριο όφελος είναι βασικά η ενίσχυση της αυτοπεποίθησης και της αυτοαποδοχής. Η επένδυση στην εμφάνιση, όχι από ματαιοδοξία, αλλά από αυτοσεβασμό και αυτοφροντίδα, δεν είναι σημάδι αδυναμίας, αλλά ωριμότητας. Είναι μια πράξη αγάπης για τον εαυτό του και αναγνώριση όμως και του ρόλου που έχει η εικόνα στην καθημερινή ζωή και τις διαπροσωπικές σχέσεις. Βασική προϋπόθεση όμως είναι όλες οι παρεμβάσεις αυτές να γίνονται από γιατρό με κατάρτιση, πλάνο και γνώση, ώστε να διατηρείται πάντα η ταυτότητα και η φυσικότητα του κάθε άντρα.